μ' ακούτε? Πες μου, επιθυμία, τι λες? Ο Βασίλης και η Γιώτα ποιοι είναι? Βασίλη και η Γιώτα, είστε γαμπροί? Θα την πω λοιπόν τη ματινάρα στους φίλους μου, γιατί δεν είναι ψέμα. Κόκκινος Ολυμπιακός, κόκκινος σαν το αίμα. Και μια ματινάδα θα ξαναπώ, για Βάζελους και Γαύρος. Το δα κι εγώ το DVD Τσιτζούλιας με τσιμαύρους. Πάντα η Κρήτη διαφορά έχει κοτσάλους τόπους, γιατί έχει αντάτη και καρδιά και κουζουλούς ανθρώπους. Γιώργο, μιλάς στο τηλέφωνο? Καλά, εγώ τα γράφω. Όμως εγώ σε συμπαθώ, μεγάλε φωτογράφο. Εργασιομανής. Ο Γιάννης. Τι εργασιομανής επιδομία όμως. Κύριε Γιάννη, τι δουλειά κάνετε? Για την Έψον κι εσύ? Το δικό σας. Γιάννη. Γιάννη μου, να ξέρεις καλά η εργασία. Γιάννη, το λένε η εργασία η παλίκος τρώει τον αφέντη. Βρες καμιά γυναίκα λοιπόν εσύ, εφόσον είσαι κρέντη. Καλές είναι και οι γυναίκες, καλές. Πού μείναμε? Πολιτικούς δεν έχουμε ανάμεσά μας πολιτικούς, Έχουμε πολιτικούς, κανένα πολιτικό δεν έχουμε. Πώς. Και ποιος τραβάει το βίντεο? Ποιος? Και ποιος τραβάει το βίντεο? Έλα βρε στον Ηλία χειροκρότημα, που ποιος άντρας δεν θα του ήθελε εκείνου τη φιλία. Έλα Ηλία αγόρι μου, έλα να ιστορείς. Γεια σου βρε Κατερίνα μου Ξαντιά, απούσε και μοιραία, ραδιοφωνική παραγωγός είσαι η πιο ωραία. Έτσι.
κριτικά πιστεύω, κριτικά, έτσι είναι. Εσείς στο Ρέθυμνο δεν κάνετε κομπές. Θες να σου πω για το Ρέθυμνο τώρα. Ωραίες γυναίκες στον κόσμο αυτό πολλές κι αν κατοικούνε. Πάντα οι ομορφότερες στο Ρέθυμνο κατοικούνε. Έλα Ρέθυμνο Οδύσσης. Κοκκινομάνα μου γλυκιά, πες μου γιάντα τα πίνεις μόνη. Ορίστε. Καφετικό σου που είναι. Η κοκκινομάνα μας λοιπόν η γλυκιά από τα πίνει μόνη. Σε τούτη την περιοχή όλους μας αναστατώνει. Πω, ροζ της φωτιάς είναι αυτή. Λοιπόν, χασαποσέρβικο, ποιο μου πάτε. Ποιο χασαποσέρβικο μου πάτε. Κάποιοι μου παραγγείλατε, το ξέχασα τώρα. Τα κορίτσια σέρβικα τα λένε του νεράκια και χορώνικανε τα δέντικα λιτάκια. Του νεράκια, και παλαμάκια και παλαμάκια. Εποχές αξέχαστες με τους εβδομεράκια, άντρες που φορούσανε τρισάτα στη πανάκια. Και παλαμάκια, και παλαμάκια. Κάνε με κυρά να πρώτα, καλό παιδί είμαι εγώ. Τα παπούτσια που φορώ, το λιοντάκι τα μπροστό και ο Βασίλης να χαλά που μου δίνει δανεικά. Ήθελα να έρθω το βράδυ με και σε ψηλή βροχή. Το Θεό παρακαλούσα για να σε δω μοναχή κι η μαμά σου να κοιμάται και στην πόρτα το κλειδί. Είδε μοναχή σε βρήκα με τα έτοιμα να σου. Είχες πάει για σεριάδι με τη φιλενάδα σου, άλλα λες κι άλλα μου κάνεις να τα ρίξεις τα μάτια σου. Θα σας δώσω δυο κιολέτες, σ' όλους θα δώσω από δύο, του Γιώργου όμως δεν θα δώσω, ο Τυρλατά και με τελειώνει, ο Τυρλατά μα τα στατώνει, Τυρλατά, τυρλατατά, ο Τυρλατά, τυρλατατά. Κατσιγία σας, μπράβο. Εντάξει, μία ώρα θέλουμε να γλιτώσουμε την αστυνομία, ακόμα και είμαστε free. Πάλι μαντινάδες θες. Τι μελετάς και να από πίσω.
Καλαματιανό δεν κατέμε. Κατέμε Καλαματιανό. Ποιο τραγούδι θες? Ήτανε μια φορά μάτια μου και ένα καιρό μια μόρφη καιρά αργότησα να σε βρω. Μια μικρό παντρεμένη κόρη ξαφή το κυρί της προσμένει βράδυ πρωί γυρίζει κι αρμίζει τα λέει τα τους πειράτες θερίζει καλέ και τους χαρά. Στον ήλιο στο φεγγάρι και στην βροχή και με μάνε μ' αφήνει έρημη και μοναχή. Γαλερά ανοίχθηκε μάτια μου μες στο βοριά. Στη μαχή ρίχτηκε μάτια μου και στο